Θα πάρουμε έτσι μία εικόνα τώρα από εκεί, από τον Υπεραιωνόβιο. Θα έχουμε την εικόνα του Υπεραιωνόβιου. Η κυρία Μέρη Μανουσάκη. Τι κάνετε, κυρία Μανουσάκη, πρόεδρος Δημιουργικού και Εξοραϊστικού Συλλόγου Πλατάνου. Ναι, πρόεδρος Δημιουργικού και Εξοραϊστικού Συλλόγου Πλατάνου η ενότητα. Βέβαια. Και βρισκόμαστε και μέσα στην έδρα του συλλόγου μας. Βέβαια, θα έχουμε εικόνα έξω, είστε κοντά εκεί, δύσκολο, ε. Μπορώ να πάρω το λάπτοπ και να βγω έξω. Θα κάνουμε έτσι να μας πείτε την καλησπέρα σας και να σας ευχαριστήσουμε που σας βλέπουμε για να δεικνύουμε έτσι την περιοχή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είστε αρκετά έτσι δραστήριοι άνθρωποι εκεί, αγαπάτε τον τόπο σας, ένας τόπος με πολύ μεγάλη ιστορία. Βεβαίως, βεβαίως. Είναι ένα μεγάλο κεφαλοχώρι, πλούσιο, με πολύ ωραίους τόπους, πολύ ωραίους ανθρώπους. Οι μόνιμοι κάτοικοι στην περιοχή? Θα πρέπει να είναι αρκετοί, πάνω από 1.600. Πάνω από 1.600, Ναι, ναι. Είναι οι ναι, μόνιμοι ναι. κάτοικοι άνθρωποι που στηρίζουν τον τόπο τους και μένουν εκεί. Κάθε ηλικία. Βεβαίως, βεβαίως. Είναι... Νέοι. Είναι πάρα πολύ νέοι και το ευχάριστο είναι ότι έχουμε πάρα πολλά άτομα τα οποία παρακολουθούν τις οικογένειές τους. Έχουμε πολλά νέα παιδιά που γεννιούνται. Είναι πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραίος ο τόπος μας. Μάλιστα, αναφορικά. Πολύ ωραία παραλία η Φαλάσσαρνα. Βέβαια, βέβαια. Mm-hmm. Ο τουρισμός φέτος. Παρόλες τις δύσκολες συνθήκες που επικρατούν παγκόσμια, πιστεύω ότι πήγανε καλά. Πήγε καλά η περιοχή. Τουλάχιστον οι παραλίες ήταν γεμάτες, τα εστιατόρια μας, οι ταβέρνες δουλέψανε καλά. Νομίζω ότι είναι αρκετά καλά πήγε. Μάλιστα. Σε σχέση με τα προβλήματα που έχουμε, βέβαια. Μάλιστα. Κυρία Μανουσάκη, είναι εύκολο να δούμε την εικόνα του Πλατάνου? Είστε κοντά, είναι δύσκολο? Θα το προσπαθήσουμε, θα το προσπαθήσουμε. Μπορώ να πάρω το λάπτοπ και να... Αν μπορείτε... Μπορώ να πάρω. Αξίζει ο κόπος. Βέβαια, αξίζει. Ζωντανή εκπομπή και σας ευχαριστούμε για αυτό. Δεν πειράζει, έχουμε συνηθίσει έτσι να τα κάνουμε αυτά. Για να δούμε. Μπράβο. Είστε... Με μεγάλη αγωνία. Είστε εξαιρετικοί. Εδώ βλέπετε. Αυτή είναι η παλιά ιστορική πλατεία του Πλατάνου. Ναι. Εδώ πραγματικά τα χρόνια τα παλιά οι παππούδες μας, εδώ οι προγόνοι μας, ήταν μαζεμένοι εδώ στην πλατεία κάθε μέρα. Εδώ ήταν τα μαγαζιά, εδώ τα μαγαζιά και η έδρα του συλλόγου μας ήταν το πιο παλιό μαγαζί του Μωτάκη του Θανάση. Ναι. Και όλη εδώ η πλατεία ήταν γεμάτη ζωή. Για να ξαναδούμε τον πλάτανο Υπεραιωνόβιος Πλάτανος. Τον βλέπετε? Βέβαια, τον βλέπουμε, εννοείται τον βλέπουμε. Αν μπορούσε να μιλήσει, τι θα είχε να πει. Γιατί θα είχε να πει. Τι θα είχε να πει αυτός ο Πλάτανος. Τι έχει ακούσει αυτός ο Πλάτανος. Βέβαια. Πολύ ιστορικός. Τι είχε ακούσει. Τουλάχιστον πρέπει να είναι αιωνόβιος τουλάχιστον 600 χρόνια. 600 ετών και άνω. Λοιπόν, ναι, πρέπει να είναι. Κυρία Μανουσάκη, να σας ευχαριστήσω. Χίλια ευχαριστώ, πήρατε το λάπτοπ. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν το είχαμε συνεννοηθεί. Να είστε καλά, να είστε καλά. Την καλησπέρα μας. Και εσείς, καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Να είστε καλά.